το μαλακισμένο. Σκουίτ! Διαλέγω εσένα! Το χάσα ρε μαλάκα, δεν το πιάσα. Εδώ κοίτα. Όχι! Ρε! Μόλις κατεβάσαμε το Pokemon Go, πιάσαμε το Squirtle, Go τα κάτσε μόλ, θα τα πιάσω όλα και ξέρετε τι θα γίνει. Θα γίνω ο καινούριος σας. Ketchup. Μουστάρδα. Τι σας έχω εδώ. Τι σας έχω εδώ. Λοιπόν, τέρμα τα ψήματα παιδιά. Κατέβηκε το Pokemon στο κινητό μου. Θα τα πιάσω όλα. Είμαστε πολύ δυνατοί. Έχουμε κατασκευάσει ένα πολύ γαμάτο κανάλι, το οποίο έχει 0 subscribers και αυτή τη στιγμή είμαστε έτοιμοι με το πρώτο μας βίντεο. Είμαστε πολύ σκληροί. Είμαστε πάρα πολύ σκληροί παιδιά. Ξέρετε τι σημαίνει να είσαι 30 χρονών και να έχεις Squirtle στο κινητό? Δεν ξέρετε. Ρωτήστε εμένα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να σας παρουσιαστώ. Κόζε. Νίκος Ζορζάτος. Δεν θα τον δείτε ποτέ στην κάμερα γιατί είναι άσχημος. Θα βλέπετε μόνο εμένα που είμαι κούκλος. Λοιπόν παιδιά, πιάσαμε το Squirtle. Είμαι ένα ολόκληρο level. Ολόκληρο. Ορίστε. Το name μου, από ό,τι βλέπετε, είναι μπαλονάκι. Μπαλονάκι το name μου είναι για ποιους λόγους? Δεν ξέρω. Οπότε ας συνεχίσουμε με το Pokemon Go. Το Pokemon Go λοιπόν παιδιά έχει γίνει viral των ημερών. Έχει πάνω από 10 εκατομμύρια downloads, έχει κυκλοφορήσει μόνο σε 3 χώρες. Και εντάξει, τώρα να μην λέμε και ψέματα, υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι. Εντάξει, 50 χρονών τώρα με το Pokemon Go και κυνηγάει Pokemon. Και για το παιδί του να πούμε και δεν έχει. Ρετάλι, τελείως. Τι γίνεται ρε παιδιά? Ο άλλος δουλεύει 9 η ώρα και σηκώνει 7.30 ώρα το πρωί για να πάει στη δουλειά του με 10 χιλιόμετρα να πιάσει τα Pokemon στον δρόμο. Μπράβο ρε. Γαμάτε ρε. Γαμάτε. Ρε. Θα με τρελάνετε τελείως. Ρε μαλάκες, θα με τρελάνετε ρε. Μ' ακούτε? Θα με τρελάνετε. Pokemon Go παίζει όλος ο πλανήτης. Παίζουν άνθρωποι από 12 χρονών μέχρι και ένα παράδειγμα που έχω, ονόματα να μην λέμε, χαχαχα, 55. Κυνήγα Pokemon 3 ώρα τη νύχτα. Κάτσε ρε φιλαράκι. Γυναίκα δεν έχεις. Παιδιά δεν έχεις ρε φίλε. Ας το παιδί σου να παίξει Pokemon. Ας εμένα. Εσύ πας και κυνηγάς 3 ώρα τη νύχτα Pokemon Go και μετά 8 ώρα το πρωί δουλεύεις. Όχι ρε φίλε. Να βάζουμε ένα όριο. Αλλά για να λέμε και τα καλά. Είναι το πρώτο παιχνίδι που σας το λέω. Θα σου γαμίσω τσουγαλά τώρα. Είναι το πρώτο παιχνίδι το οποίο πραγματικά εμένα σαν Γιάννη ρε φίλε, με έχει. Δεν ξέρω πολύ το ρήμα. Έχω εκπλαγεί. Είναι το πρώτο παιχνίδι που βλέπω ανθρώπους να καίγονται και δεν κάθονται σε έναν υπολογιστή, σε μια οθόνη. Αυτό εγώ πραγματικά το επικροτώ. Αλλά παιδιά, να βάζουμε ένα όριο. Ακούσατε τι έγινε στην Αμερική. Ακούσατε τι έγινε στην Αμερική. Ένας άνθρωπος έκλεισε τη λεωφόρο την κεντρική μιας πολιτείας που δεν θυμάμαι το όνομα για να πιάσει ένα Pokemon. Έγινε τρακάρισμα. Εντάξει. Ένα όριο. Ένα όριο να πούμε για να παίζουμε όλοι σαν άνθρωποι. Και εγώ παίζω. Και εγώ καίγομαι. Πολύ. Εδώ που σας είπαμε είμαι νουμπά, σε ένα level. Αλλά άμα παίξουμε κανένα παιχνιδάκι, ξέρετε τι θα σας κάνω, έτσι. Άντε. Κατάκια. Έχω κάποια πράγματα τα οποία έχω διαβάσει. Ξαναλέω για 10η φορά ότι είμαι νουμπάς, παιδιά. Δεν γνωρίζω τίποτα. Ό,τι σας λέω είναι από αυτά που έχω διαβάσει και τις πληροφορίες που έχω συλλέξει. Το παιχνίδι δουλεύει με δεδομένα και με GPS. Οπότε θέλει να δει την τοποθεσία σας και πρέπει να έχετε ανοιχτά τα δεδομένα για να το παίξετε έξω στον δρόμο. Το πιο rare Pokemon στην Ελλάδα έχω μάθει από την ΑΕΠ ότι είναι στο Πεντάγωνο. Εδώ πέρα βλέπουμε είμαι εγώ, ο Ας Μουστάρδας, ξέρετε εσείς. Είμαι εδώ πέρα και εδώ πέρα μου δείχνει κάτω δεξιά τα Pokemon τα οποία είναι κοντά μου. Αυτά εδώ πέρα με λίγα βήματα, με λίγο περπάτημα, 50 έως 100 μέτρα, θα μπορούμε να τα πιάσουμε. Και εδώ πέρα είναι οι Pokeballs κτλ. Εν συνεχεία θα σας δείξω και πώς λειτουργεί το παιχνίδι εκτενέστερα. Είμαστε έτοιμοι να κατέβουμε κάτω. Θα κυνηγήσουμε τα Pokemon, αλλά πρώτα θα σας πω κάτι. Κοιτάξτε τα απαραίτητα αξεσουάρ ενός σωστού εκπαιδευτή. Παντόφλα 1-4 διχάλα. Χωρίς αυτή δεν κάνεις καριέρα. Πάμε να πιάσουμε τα Pokemon μας. Εδώ με έχει ενημερώσει η εφαρμογή ότι έχουμε Meowth, Pidgeot και το άλλο δεν ξέρω καν πώς λέγεται. Έχω να παίξω Pokemon παιδιά από όταν είχα Game Boy. Από όταν είχα Game Boy. Είμαι τάπας.
Ξέρετε, εγώ έπαιζα από μικρός. Ο τρογατσίτος, έπαιρνα κιλά και έπαιζα και Pokémon. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε πρώτα για το Meowth. Λοιπόν, έρχεται παιδιά, ο Ash Ketchup, ο επίδοξος Κάτσεμολ, έρχεται. Πάμε πρώτα για το Meowth. Το Meowth λέει εδώ παιδιά ότι είναι 3 βήματα. Όταν λέει έχει τα 3 βηματάκια, 3 πατουσάκια, είναι δύσκολο το κόλπο. Είναι μακριά. Εγώ δεν είμαι για τέτοια περπάτημα. Σιγά σιγά. Από ό,τι μας λέει εδώ πέρα, πρέπει να είναι κάπου εκεί πέρα χωμένο. Πάμε να το βρούμε. Ησυχία παιδιά, ο Meowth κοιμάται. Κάπου εκεί μέσα είναι χωμένο. Δεν μπαίνει με τίποτα μέσα. Μαλάκι χυσμένο, βρωμόγατο. Το πιάσαμε. Ο Meowth πλέον είναι δικός μας. Από τη βδομάδα πύραυλος. Λοιπόν μαλάκες, έχω πεθάνει. Αυτό το πράγμα δεν είναι για μένα. Είναι για άλλους. Gym, φάση και τέτοια. Χαίστηκα πάνω μου και πήγα μέχρι τη γωνία. Τέλος. Του κάνω uninstall του παιχνιδιού και δεν ξαναπαίζω ποτέ. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε subscribe. Χαιρετώ. Τα λέμε μαζί στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω Νίκο να έχει σταματήσει να γράψει. Πάω να πιέσω κανένα Pokémon.